Ιδεολογικά στοιχεία. Στίχοι 36 έως 39. Αλίμονο είναι αλήθεια να πορείς, που θέλουν οι θνητοί να ρίχνουν στους θεούς τα βάρη τους, έρχεται λένε το κακό από μας, κι όμως οι ίδιοι και από φταίξιμο δικό τους πάσχουν και βασανίζονται, και πάνω από το γραπτό τους. Ατομική ευθύνη του ανθρώπου. Την εποχή του Ομήρου πίστευαν ότι η μοίρα κάθε ανθρώπου, δηλαδή το πώς και πόσα χρόνια θα ζήσει κάποιος, είναι προκαθορισμένη. Παρόλα αυτά, η μοίρα μπορεί να αλλάξει με ευθύνη των ανθρώπων. Για παράδειγμα, αν κάποιος παραβιάσει το πεπρωμένο του, η μέρα του θανάτου του θα έρθει νωρίτερα από όταν ήταν γραφτό του. Η μοίρα λοιπόν έχει την ισχύ νόμου που πρέπει να είναι σεβαστός από τους θεούς και τους ανθρώπους. Στίχοι 67 έως 68. Βυθισμένος στον καημό του, να δει καπνό της πατρικής του γης ψηλά να ανηφορίζει, απελπισμένος εύχεται το θάνατο. Εδώ ο ποιητής εκφράζει τη μεγάλη αγάπη του ήρωα για την πατρίδα του. Ο πόθος του για την επιστροφή είναι τόσο ισχυρός που προτιμά το θάνατο από τα αγαθά που του προσφέρει η Καλυψό. Ο Οδυσσέας, παρά τα ταξίδια και τις περιπλανήσεις του σε πολλούς τόπους, επιζητεί την πατρίδα του. Στίχος 108. Έτσι θα κατακτήσει φήμη στους ανθρώπους που λαμπρή θα μείνει. Στον τελευταίο στίχο της ενότητας θίγεται το θέμα της καλής φήμης και της υστεροφημίας. Ο άνθρωπος εκτιμάται περισσότερο ως μέλος της κοινωνίας παρά ως μεμονωμένο άτομο. Ακόμη, μεγαλύτερη σημασία έχει η υστεροφημία, δηλαδή η διατήρηση της καλής φήμης και μετά το θάνατο. Ανθρωπομορφισμός θεών. Στους στίχους 26 έως 30, ο Ποσειδώνας συμπεριφέρεται ως άνθρωπος και ταξιδεύει στη χώρα των Αιθιώπων για να πάρει μέρος στις θυσίες προς τιμήν του. Κάθεται στο τραπέζι μαζί τους και ευχαριστιέται το φαγητό. Στίχοι 49 έως 50. Ο Ερμής, ο αγγελιοφόρος των θεών, πηγαίνει στον Εύγιστο και τον προειδοποιεί για τις συνέπειες των πράξεών του. Προσπαθεί να τον πείσει να μην πέσει στα αμαρτήματα που έχει σχεδιάσει. Ο Ερμής συμπεριφέρεται σαν ένας άνθρωπος φιλικός, εξοικειωμένος με τις συνήθειες των ανθρώπων. Στίχοι 64 έως 66. Η νύμφη Καλυψό συμπεριφέρεται στον Οδυσσέα σαν θνητή. Προσπαθώντας να τον κρατήσει κοντά της, του μιλάει με γλυκά λόγια, απαλά σαν χάδια. Στίχος 72. Η Αθηνά ρωτάει τον Δία γιατί νιώθει τόσο θυμό για τον Οδυσσέα. Του αποδίδει δηλαδή ένα ανθρώπινο συναίσθημα. Στίχοι 90 έως 92. Ο Δίας λέει ότι αν όλοι οι θεοί πάρουν μια απόφαση, ο Ποσειδώνας δεν θα πάει ενάντια τους, σεβόμενος την πλειοψηφία. Και εδώ αποδίδονται ανθρώπινες αντιλήψεις στους θεούς. Ο σεβασμός στην απόφαση των περισσότερων, η συγκέντρωση των θεών.